Πριν από 102 χρόνια, στις 15 Απριλίου του 1912, το μεγαλύτερο και πολυτελέστερο υπεροοκεάνιο της εποχής του, ο Τιτανικός, συγκρούστηκε με ένα μεγάλο παγόβουνο στον Ατλαντικό, καθώς εκτελούσε το παρθενικό του ταξίδι. Σχεδόν 3 ώρες αργότερα, το 1 τρίτο των επιβατών του βρέθηκαν μέσα στους οσίμιες λέμβους πάνω στα παγωμένα νερά του ωκεανού και από εκεί παρακολούθησαν συγκλονισμένοι τη βύθιση του πανέμορφου πλοίου που παρήσερε μαζί του σε έναν υγρό τάφο εκατοντάδες επιβάτες τους. Η τραγική εκείνη βραδιά παραμένει αξέχαστη έναν αιώνα μετά. Από τους 2.000 και πλέον επιβάτες του πλοίου επέζησαν μόνο 710. Ο Τιτανικός δεν είχε αρκετές οσίμιες βάρκες που χρησιμοποιήθηκαν από γυναίκες και παιδιά. Οι επιβάτες της τρίτης θέσης και οι άντρες ήταν αυτοί που αναγκαστικά παρασύρθηκαν μαζί του στο βυθό. Το ναυάγιο εντοπίστηκε το 1985 και οι επιστήμονες υποστηρίζουν ότι ο Τιτανικός ήταν ένα εκπληκτικό παράδειγμα της αλαζονίας των τεχνολόγων. Οι ναυαγοί του το χαρακτήριζαν ως το αβύθιστο πλοίο. Ταξίδευε με μέγιστη ταχύτητα σε περιοχή παγόβουνων, αγνοώντας τους κινδύνους γιατί θεωρείται άτρωτο. Μάλιστα τώρα πιστεύετε ότι παρόλο την πολυτελή κατασκευή του, το τροτό σημείο αυτού του θαύματος της ναυπηγικής του Τιτανικού ήταν μερικά από τα πιο ευτελή συστατικά του. Επιστήμονες λένε πως οι βίδες που χρησιμοποιήθηκαν όταν φτιάχνονταν το κήτος του δεν ήταν τόσο μεγάλης αντοχής όσο χρειαζόταν για την αντιμετώπιση περιστάσεων μεγάλων συγκρούσεων. Γι' αυτό και όταν ο Τιτανικός συγκρούστηκε με το παγόβουνο, τότε το κήτος του άνοιξε στραφές σαν να ήταν κοσαρβοκούτι. Το πλοίο βουλιάζει τώρα μακριά, που πήγαν οι άλλες βάρκες πηγροί.